Ο Μακίσικ στην επαναφορά για τον Παπα-Νικολάου. Αυτός με τον Γκραντ έχασε χρόνο, δοκιμάζει για 3. Φάουλ, 3 βολές. Εδώ είναι το χειρότερο σενάριο, έτσι όπως εξελίχθηκε η φάση για τον Παναθηναϊκό. Χαμογελάει ο Αταμάν. Ο Παναθηναϊκός εδώ θα κάνει εδώ θα κάνει challenge, ή μήπως μόνοι τους οι διαιτητές πάνε να δουν αν πατούσε τη γραμμή ο Παπα-Νικολάου. Δεν υπάρχει challenge για φάουλ, μόνοι τους πάνε να δούνε, και νομίζω με την άκρη του ματιού μου ότι είδα τον Γιώργο Μπαρτζόκα. Λεωνίδα, επιβεβαίωσέ με αν το έχεις δει ή ρώτα το, να λέει στον Παπα-Νικολάου βάλε τις δύο εάν μπορείς πρώτες και χάσε την τρίτη. Αυτό πήγα να σου πω. 4,6 για το τέλος. Ναι, αυτό πήγα να σου πω, γιατί είχε ήδη σηκώσει Μιλουτίνοφ Πετρούσεφ για να δώσει ισχύ στο επιθετικό rebound και η οδηγία είναι πράγματι να χάσει την τελευταία βολή. Οι διαιτητές βεβαίως και βλέπουν αν πατάει ή όχι ο Παπα-Νικολάου, και δεν πατάει εδώ. Ναι. Ο χρόνος μετά το φάουλ πάει στα 6,1 δευτερόλεπτα. Όπως με ενημερώνει ο Λεωνίδας Μενεγάκης. Όχι 4,6 που βλέπαμε, 6,1. Και 3 βολές για τον Παπα-Νικολάου. Με την εντολή να βάλει, αν μπορεί, τις δύο πρώτες και να χάσει την τρίτη. Με 6,1. Βάζει την πρώτη. 85-88. Για να δούμε ποιο είναι το σενάριο. 85-88. Χάνει τη δεύτερη. Τώρα το σενάριο αλλάζει. Δεν υπάρχει περίπτωση για σκόπιμη αστοχία, ή μήπως όχι. 85-88 κι όμως δεν υπάρχει επιθετικό rebound για την ώρα. Ο Γκραντ καθυστέρησε τον Παπα-Νικολάου που αστοχεί πίσω από το κέντρο και τελειώνει το μάτς. 85-88. Το σενάριο παρέμεινε ίδιο παρότι έμειναν 6 δευτερόλεπτα στο 85-88. Ο Παπα-Νικολάου αστόχησε. Ο Πετρούσεφ έστρωξε την μπάλα στο πίσω μέρος του γηπέδου. Ο Παπα-Νικολάου είχε και το τελευταίο σουτ μετά την άστοχη βολή. Ο Παναθηναϊκός είναι ο μεγάλος νικητής. Ο Παναθηναϊκός ισοφαρίζει σε 2-2. Και πλέον ο πρωταθλητής θα κριθεί σε πέμπτο και τελευταίο παιχνίδι σε 48 ώρες από τώρα στο κλειστό των Ολυμπιακών Εγκαταστάσεων. Μια τεράστια νίκη του Παναθηναϊκού. Σε ένα απίστευτο παιχνίδι που είχε διακυμάνσεις, που είχε μεγάλες διαφορές και που είχε εν τέλει μεγάλο πρωταγωνιστή για τον Παναθηναϊκό, τον Κέντρικ Ναν με 25 πόντους. Και ακόμη το Λεσόρ με 15, το Γκραντ με 15 που κράτησε τον Παναθηναϊκό όρθιο τη δύσκολη ώρα, και το Σλούκα με 12. Για τον Ολυμπιακό 13 ο Λαρετζάκης, από 11 ο Πετρούσεφ, ο Πίτερς, ο Παπα-Νικολάου, ο Κάναν και ο Βίλιαμς Γκος. Δεν θα πάμε ακόμα σε διαφημίσεις. Όταν είμαστε έτοιμοι θα πάμε σε συνεντεύξεις. Περιμένω ενημέρωση από τους συναδέλφους. Ο Παναθηναϊκός ισοφάρισε με μια σπουδαία ανατροπή και με μια καταπληκτική εμφάνιση